Ποιος ήταν διευθυντής τότε, θυμάσαι? Ο Γιουλέκας ήταν διευθυντής του Δημοτικού. Ο Γιουλέκας ήταν δάσκαλος, εμείς, η Ουρανία η Γρηγοριάδου, η οποία παντρεύτηκε αργότερα το δάσκαλο του Σιάκη, τον Γιώργο. Για λίγο πέρασε ο Μακρύς από εκεί, Μακαρίτης και αυτός. Λίγο, δεν έμεινε για πάρα πολύ, ήταν στο 4ο δάσκαλος ο Μακρύς. Αλλά για μια περίοδο, δεν θυμάμαι τώρα, 2 χρόνια περίπου, εγώ ήμουν στην 3η τάξη όταν πέρασε ο Μακρύς. Είδαμε δάσκαλο τον Γιώργο του Σάτρη, ο οποίος τότε πρωτοποριακά έβαλε εκτός προγράμματος την ιστορία της πόλεως Ναούσης. Και μας δίδασκαν εκτός ωραρίου ο Μακαρίτης ο Γιώργης, το βιβλίο αυτό του γνωστό δηλαδή. Με βάση αυτό μας έκανε μαθήματα για τον τόπο μας. Την Ουρανία θυμάμαι, τη Γρηγοριάδου, η οποία ήταν πολύ νευρική και όταν νευρίαζε δεν κοίταζε ποιον θα χτυπήσει, από θρανίου σε θρανίου. Εγώ θα πρέπει να ήμουν στην 1η τάξη ή δεν είχα πάει ακόμα. Έκανε μαθήματα η μάνα της Ουρανίας, η Βιθλεέμ Γρηγοριάδου. Την περίοδο του πολέμου, του 40, ναι. Μετά του 41 έγινε κλειστό με τους Γερμανούς, το είχαν πάρει για δικητήριο. Ήταν Γερμανοί. Θυμάμαι δε ότι πουλούσαν μερικά πράγματα αυτοί και πηγαίναμε εμείς, εγώ ήμουν τότε το 41, μια παρέα, ο Σταύρος ο Μανάκας, ο πατέρας σου, ο Γκόγκος, από εκεί, και πήγαμε να πάρουμε κάτι, να αγοράσουμε κάτι σαπούνι, κάτι ξέρω εγώ, κρέμα, και απατεώναν οι Γερμανοί μέσα σε ένα κουτί κρέμας, είχαν ένα άχρηστο σαπούνι και μας το πούλησαν σαν κρέμα. Μας το πούλησαν σαν κρέμα. Από τα κάγκελα, που μέσα αυτοί, από έξω από τα κάγκελα εμείς ήμασταν. 2 φυτά, δεν μπορώ να θυμηθώ από πού τα πήραμε τα φυτά αυτά. Αλλά επειδή ήμασταν στο σχολείο και δεν είχαμε σκαπτικό εργαλείο, ο Κουτσουφλιάνος ο Σούλης, έτσι του λέγαμε τότε, το Ατάσιος δηλαδή, έμεινε απέναντι από το σχολείο ακριβώς, τώρα είναι πολυκατοικία κτίσμα εκεί πέρα. Πήγε και έφερε τσαπί από το σπίτι του και σκάψαμε εγώ και αυτός και φυτέψαμε τα πεύκα το 1937. Σε ποια περίοδο ήσασταν μαθητής στα Γαλάκια? Λοιπόν, ο παπάς μου το προγύμναζε κάπως στο σπίτι για να μπορέσω να πηδήσω καμιά τάξη, να κερδίσω χρονιά. Ήταν το 1931 και με πήγε στο σχολείο για να με γράψει στην 1η τάξη. Ήμουν 6 χρονών τότε. Γεννήθηκα το 25. Μια δασκάλα ήταν, μου φαίνεται, η κυρία Έλλη, η γυναίκα του καθηγητού μας, αργότερα του Λινάρη, να διαβάσω εκεί πέρα. Εγώ δεν έβγαλα άχνα, αυτό τα χάσα. Εκεί είδα αρκετούς δασκάλους εκεί πέρα. Μου λέει, τα Γαλάκια ποιους άλλους δασκάλους είχατε εκεί πέρα? Θυμάμαι ότι διευθυντής ήταν ο Γιουλέκας, ο Θωμάς ο Γιουλέκας. Επίσης ήταν η κόρη του, η Ευθυμία, η οποία ακόμα ζει, 100 χρονών. 6 τάξεις είχε τότε το σχολείο. 6 τάξεις είχε το σχολείο τότε και είχε, θυμάμαι, και στην αυλή κάτι πλατάνια. Κάτω πλατάνια. Τα οποία πλατάνια τ' άκουσαν. Κατόπιν επί Γιουλέκα. Επί Γιουλέκα κόπηκαν τα πλατάνια. Ναι, επί Γιουλέκα κόπηκαν τα πλατάνια και θυμάμαι ότι κάποιοι μαθητές είχαν τιμωρηθεί και τους έβαλαν, ας πούμε, καραντίνα κάπου στην τάξη εκεί πέρα για να τους απελευθερώσουν το απόγευμα, γιατί τότε γινόταν πρωί και απόγευμα. Λοιπόν, βρήκανε κάτι, το πήρανε
πήγαν στο παράθυρο και πέρα και τους έδειξαν αυτοί που έκουβαν τα πλατάνια ένα σκηνή και κατέβηκαν από την κάτω. Για να φύγουν. Για να φύγουν. Έφυγαν. Η Γιουλέκας φρόντιζε εγκαίρως να πάρει τα ξύλα για το χειμώνα και τα κόβανε εκεί στο προάβλιο προς τα πίσω κοντά στο Μεγαλαξιάρχη που είναι Μεγεθυφάνη. Ναι. Και εκεί υπήρχε μια πόρτα που οδηγούσε στο υπόγειο και εμείς τότε τα ραδιάζαμε τα ξύλα εκεί πέρα, θυμάμαι. Δάσκαλοι ήταν επίσης εκτός από τον Γιουλέκα, εγώ είχα το Γιώργη του Σάτρη. Δεν ξέρω αν τον πρόλαβες εσύ. Δεν τον προλάβαμε. Ο οποίος είχε αρμονιστεί τότε και παντρευτεί αργότερα με την κυρία Ουρανία. Η Ουρανία τώρα πώς λεγότανε Γρηγοριάδο. Μου φαίνεται Γρηγοριάδο λίγο. Είχε και τη μάνα της δασκάλα. Πόντι ήταν. Εγώ είχα την κυρία Ουρανία, τη γυναίκα του Σάτρη, στην πρώτη δημοτικού και στην δευτέρα δημοτικού είχα τη μάνα της. Και στην τρίτη δημοτικού επίσης τη μάνα της. Ωραία. Είχε πολύ γεράσει. Μεγάλη, θυμάμαι αυτό. Είχε αρρωστήσει η δασκάλα μας, η Ιερά η Γρηγοριάδο, και εγώ μου πετέθηκε η ιδέα να πάμε έτσι ενσώματοι, ένα-δύο, θα έλεγα εγώ, όξω από την γραμμή, να πάμε όλη η τάξη να ρωτήσουμε πώς είναι η δασκάλα μας. Ένα κρύο και ένα χιόνι όξω. Δεν άκουσαν όμως οι συμμαθητές μου αυτό εδώ πέρα και ήταν μόνο δύο άτομα πήγαμε. Εγώ, ο Γρηγόρης, ο Λιόλιος, μου φαίνεται και ο Χρυσής Χοδωριάς, είχε έρθει και ο Παλάκας. Ο Παλάκας είχε κατηγορηθεί για αριστερισμό τότε και το μεταξά και μου φαίνεται είχε σταλεί στη Γερμανία εξορία και δεν γύρισε, χάθηκε. Ήταν η κυρία Ματρόνα, μια άλλη, μου φαίνεται, θυμάμαι ένα περιστατικό, ήταν κάποιος Τόσκας, μεγαλύτερος από ένα, βλάχος, μαθητής στην 5η ή στην 6η δημοτικού. Είχαν μαλώσει και τον απέβαλαν. Και δεν ξέρω αν τον προσέβαλε ή τον έφτιασε το δάσκαλο. Και σηκώθηκε και έφυγε αυτός. Για να τον προλάβει και να τον πιάσει αυτός ο Σάτρης, πήδησε τα 10 σκαλιά, 10 σκαλιά ήταν. Από πάνω είχα προλάβει στην πρώτη δημοτικού και τον Πάκη, τον οικονόμο. Ναι. Ο Πάκης ο οικονόμο, ο οποίος ήταν παλαιός δάσκαλος. Θυμάμαι πρώτη τάξη ήμουνα, μας έδιωξαν λίγο νωρίτερα. Χαρά εγώ, άκουσα να φωνάζει και τα λοιπά. Βγαίνει αυτός, έκανε φασαρία μεγάλη, μου τράβηξε στο αυτί. Τι φωνάζει μου. Εκδρομές πηγαίναμε στον Αιλιά. Εκεί ήταν το... Πολλές φορές πήγαμε στον Αιλιά. Κάποτε πήγαμε και στον Άγιο Νικόλα. Όταν γεννήκαμε πιο μεγάλη, εγώ ήμουν στην 6η δημοτικού τότε. Είχαν έρθει και άλλα σχολεία, το γυμνάσιο είχε έρθει,
Κάποιες εκδηλώσεις που γινόταν στο σχολείο... Γινόταν τότε κάτι θεατρικές εκδηλώσεις. Έλαβα μέρος και εγώ όταν ήμουν έκτη δημοτικού. Ήταν ο Τάκης ο Κάλλης πρωταγωνιστής. Ήταν ένα σκέτς έτσι εκεί πέρα. Πως τα είχα κατάπιει μια μικρή σερδέλα εκεί πέρα και αυτό. Δεν μπορώ, έλεγε ο ένας, μου φαίνεται ήταν ο Χρήστος ο Κοντρογιάννης. Έλεγε, δεν μπορώ να πάρω ανάσα, δεν μπορώ να... Τότε δεν είναι ρέγγα, έλεγε. Ρέγγα. Χρόνε απ' το μαύρο σου το διάβα όλα μαραίνονται, μα δε μαραίνονται οι πρώτες συγκινήσεις και στο τελάρο σου απ' τη σκέψη μας υφαίνονται με τη βελόνα του ονείρου οι αναμνήσεις. Όλα μαραίνονται, φλωμιάζουνε και σβήνουνε κι όσα απομείνανε πλακιώτικα μπαλκόνια τις τελευταίες τους στιγμές θλιμμένα αφήνουνε γεραμμένα τα μοίρα και εκείνα απ' τα χρόνια. Αχ, να γύριζαν τα χρόνια τα παλιά, να ξανάνθιζει γρήγορα η μυγαλιά. Οι αυλόπορτες να ανοίξουν οι βαριές, να πλωθούνε τις γαζίες οι ευωδιές και στην πλάκα που την έχει η Αθήνα κόρη της να ξυπνήσουν οι παλιοί οι κανταδόροι της και να ανοίξουν κάποιες γκρίνιες στις νυχτιάς της συγκαλιά. Αχ, να γύρισαν τα χρόνια τα παλιά. Πότε πήγες πρώτη στο σχολείο εσύ? Το 37 γράφει καλέ. Το 37 γράφηκες? Εδώ είναι πρώτη τάξη. Και είδα το 37 σήμερα που γράφει. Ναι, ωραία. Αυτή ποια δασκάλα είναι, είπες? Κυρία Ευθυμία. Η κυρία Ευθυμία. Η Λέκα. Το μπαμπά του είχαμε διαφημιστεί. Και δεν με πήρε 20 λεπτά για την εγγραφή. Και ο Βαγγέλης είναι της Μαριβούλος ένα χρόνο μικρότερος. Και έτυχε να πάμε μαζί να γραφτούμε. Και αρχίσε να κλαίει, μαμά καλέ. Την Ελένη δεν πήραν λεπτά. Γιατί είναι αυτή ορφανή. Τα άφηκε τα παιδιά 4 ορφανά ο Βάσολε. Δεν το πάρει το κορίτσι λεπτά. Ένα κουσάρι σημαίνει. Πότε είχες εσύ? Μας έδωναν εκεί πέρα κάτω χαμηλά, κατά τον εγκατοφάνηκε είναι χαμηλό. Που μας πήγαιναν και στο μεταμόρφωση στο Σεσίτιο. Μας πήγαινε η δασκάλα. Από λες στο σχολείο είχε αντιπορικά στημένα. Έσα να τα βλέπω στην αυλή του σχολείου. Πότε, του 40 ήταν αυτά? Ναι, γιατί άμα περνούσαν τα αεροπλάνα φοβούνταν να μην βομβαρδίσουν την Άουσα που είχε εργοστάσια. Και τα αεροπλάνα έφευγαν όλο για Θεσσαλονίκη. Τους δασκάλους θυμάσαι εκτός από αυτούς τότε και δεν υπήρχε? Όχι, δάσκαλο το Μακρύ. Του Μακρύ. Εμείς και είδα χρόνια πηγαίναμε πρωί, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, δεν είχαμε απόγευμα με φαίνεται και Σάββατο. Αλλά είχαμε και απόγευμα σχολείο. Και απόγευμα πηγαίναμε. Απόγευμα τι για να κάνουμε, γυμναστική, οδική, είχε τεχνία, άλλα ελαφρά πράγματα. Άλλοι δάσκαλοι? Τον Προσιοράτη του δάσκαλου. Η Ιερέα Ουρανία την είχαμε και τη μάνα της στη Βεθλεέμ. Αού, τη Βεθλεέμ, με το μαλλιά τα άσπρα, με τον κούκο. Η Κατερίνα Ουρολέτα αν ήμουν μικρή, που τα φίλγα τα μικρά, έλεγα το τραγούδι της κυρίας Βεθλεέμ την έλεγα. Ώρα διαλύματος, πάψη το μαθήματος. Μας μάθανε και στην αυλή του σχολείου. Ώρα διαλύματος, πάψη το μαθήματος. Αυτή ήταν πολύ λιβρικά ήταν η κυρία Ουρανία. Μια φορά τη συνάντησα στην Παπαντή. Πήγα εγώ την κυρία Ουρανία, τι κάνεις, ποια είσαι που με γνωρίζεις? Η Μπιλιούρη λέει, δεν θα ξεχάσω, λέγω. Είχε ένα χαράκι, λέγω, 2 μέτρα ήταν, από την έδρα ως το θρανείο. Η μια διάβαζε, εγώ περίμενα να τελειώσει αυτό το διάβασμα να αρχίσω. Πάκα πούκα και έτσι σιγά. Εσύ γιατί δεν σταμάτησες, εσύ γιατί δεν ακύρισες, μας σκότησε από ξύλο. Και εγώ σηκώθηκα, έφυγα στο διάλειμμα. Φορές στο Μακρύ, την Ουρανία,
Μια άλλη κυρία πατρόνα, δεν ξέρω από πού ήταν. Πατρόνα ή ματρόνα ήταν? Ματρόνα, ξέρω ποια ήταν αυτή. Από τη Βέρεια ήταν αυτή. Δεν ξέρω ποια ήταν. Από τη Βέρεια. Αν Θεέ, όσες φορές περνούσα από τα αγόρια, εγώ έκλεινε τη μύτη. Εσείς αγόρια μην φοράτε παπούτσια αλλά στη χένια. Βρωμούν τα πόδια σας. Έκλεινε τη μύτη και περνούσε. Εμείς την παραστήναμε. Από εκεί πήρα πολιτήριο. Από πού, από τέταρτο πήγε? Από τέταρτο. Ήταν μια η τάξη έκτη, η εισαγωγή του κόκκου ήταν μεγαλύτερη, και μια πέμπτη. Όταν διάβαζε η έκτη, όλοι συλλάβιζα. Εμείς γελούσαμε, τα είχα πιο προχωρημένοι. Και τον δάσκαλο του Δημητριάδη, τον είχαμε, ήταν φυσική περματική, δεν θα ξεχάσω λάθος που έλεγα. Ακούτε να σας πω, βάζει μια κατσαρόλα νερό, βράζει, βράζει την ετά. Άμα τη ξεσκεπάζουμε, τα νερά πέφτουν. Αυτός ο ατμός εξατμίζεται. Ακούτε ή δεν ακούτε? Το δάσκαλο του Δημητριάδη. Θυμάσαι τίποτα έτσι κανένα περιστατικό άλλο εκεί στο σχολείο? Γεμίσαμε ψήρες μια χρονιά. Ναι, αυτά όσες φορές περνώ και ανεβαίνει σε σκάλα, σε εκείνη τη μεριά που ανεβαίνουμε αριστερά ήταν τα δέντρα το πράσινο. Ακόμα είναι το. Ξέρεις πόσο χρόνο είναι αυτό το δέντρο? Το πεύκο. Ναι, το πεύκο. Η δασκάλα έγινε ένα δινικέ, μια τσόγκα, ήταν πετρέλαιο. Και όταν σκολούσαμε, σκύβαμε το κεφάλι και αυτή με το ραβδί μας το ανακάτουν τα μαλλιά και μας έρθει πετρέλαιο. Τώρα να πάτε λίγο να σας ρωτήσει η μαμά σου. Όσες φορές τρώγαμε το απόγευμα πίτα που περνάμε να τελεινήσουμε, τι τρως, πίτα μπιλουρί, τράβα στη βρύση να πιεις νερό. Γιατί η πίτα γουρλώνησε. Μας έλεγε. Λίγο να στη βρύση πλάζετε. Γιορτές κάνατε τότε, ποίηματα, αυτά λέγατε? Ναι, με έβαλαν, ήμουνα η Στέλλα η συγχωρημένη, είχαμε διαφορά. Η Στέλλα το 21, εγώ το 29. Με πήρε φόρμα, με έγραψε μαντό και ακόμα δεν τα χωρίσα. Πες το ποίημα, να σας το πω λίγο. Πες το. Με έβαλαν ένα ποίημα το χωριό μου. Έλεγα χορταράκι από το λιβάδι και νερό από το πηγάδι. Με έστειλα να πάω να φέρω και έφτιανα και το χέρι έτσι. Και το δρόμο μου δεν τον ξέρω. Παίρνω το σταμνί στον νόμο και ξεκινώ τον ίσο δρόμο. Φτάνω σε μια κρύα βρύση, κόσμος πάει να γεμίσει. Αφήνω κάτω το σταμνί μου και δροσίζεται η ψυχή μου. Με το έβαλαν πείμα.
Δηλαδή ήταν από το 51 μέχρι το 70. Έτσι ακριβώς 36 χρόνια και μια μέρα. Ένας χρόνος ήταν που πρωτοδιορίστηκα και διορίστηκα 10 μέρες πριν κηρυχθεί ο Ελληνοταλικός πόλεμος και έτυχε να διοριστώ στα αλβανικά σύνορα. Για τη λειτουργία θέλω να σου πω την αλήθεια αυτή. Ήταν και ο Ορφέας ο Κορονίδης, ο οποίος ναι μεν ήταν νευρικός άνθρωπος αλλά εργατικός. Δυο εμείς και ο διευθυντής ήταν ο Μίτσος ο Περσοράς. Όμως σαν διεύθυνση ο Μίτσος ο Περσοράτης και σαν γνωστός και τρομονιάς και φίλος. Δεν ήταν ένα γκρουπ υπαλληλικό. Ήταν ένα γκρουπ φιλικό, συνεργάσιμο, με αποδοτικότητα θαυμάσια. Αφού θυμάμαι, τότε ακόμη έδιναν εξετάσεις για να μπουν στο γυμνάσιο. Και εμείς τις δώσαμε. Και σε εμάς ήταν μετά. Τα άλλα σχολεία, 17. Την τάξη που έστελα εγώ, κατόπιν εξετάσεων εισαγωγικών για το γυμνάσιο, σου λέω ότι άλλο 11, άλλο 15, άλλο 17. Το τρίτο δημοτικό 44. Αφού δυο που τόλμησαν να δώσουν 10, δεν ήταν θάρρος, θράσος. Εργαστήκαμε καλά, αποδώσαμε καλά και από το σχολείο αυτό δυο διακρίθηκαν. Ο Γιώργος ο Μπαντόλας ο ζωγράφος, γιατί όταν πήγα κάποτε στην Αθήνα δεν ξέρω, βρισκόμουν και πού να περάσω την ώρα, πήγα στο Ζάπιο και μπαίνω μέσα σε μια μακρόσινη αίθουσα τεράστια με ζωγραφιές 12 και από εδώ και από εκεί. Θαύμαζα τα έργα τέχνης. Κάποια στιγμή βλέπω τον Γιώργο τον, αλλά Γιώργο, τι θέλεις να το λέει, εγώ τώρα, μου λέει, και τον Νίκο εσύ τι θέλεις να το λέει, εγώ τώρα. Εγώ λέει, αυτή εδώ είναι η έκθεση δικιά μου. Όμως, Τετάρτη Δημοτικού, τον άφηνα, απερίσπασα 2 ώρες να ζωγραφίσει και έδειξε. Ένας αυτός και ένας άλλος έξυπνος δημοσιογράφος της ελευθεροτυπίας που έγινε και πρόεδρος του ημερήσιου τύπου Αθηνών. Ποιος? Ο Νίκος ο Κέραβος. Και μάλιστα εγώ πάντα γελούσα για τον εξής λόγο, διότι τότε ακόμη το εμφυλιωτικό μίσος υπήρχε σε βαθμό επικίνδυνο. Ο Διορφέας ήταν η κορονής αυτής.
προείδα εγώ τον Γιάο τον Νίκο με 10 για την Πέμπτη. Το στείλες και αυτό το κομμουνιστάδικο με άριστα στην 5η τάξη. Λέγω, Ορφέα το άξιζε και το πήρε. Όταν ήρθε κάποια φορά ο επιθεωρητής και έκανε διάφορες ερωτήσεις στα παιδιά και κάποια ερώτηση κανείς δεν απαντούσε, ο Νίκος ο Κιάος λέει επιδήμωσε, μπράβο. Στο διάρρημα ο Ορφέας, Νίκο, θέλω να σου πω, με έβγαλε στο πρότυπο. Άλλους ποιους συναδέλφους είχατε όλα αυτά τα χρόνια, έτσι, κάποιους θυμάστε, εκτός του Κανονίδη και του... Τα πρώτα χρόνια δασκάλα ήταν η Ουρανία, η Γρηγοριάδου, αν την πρόλαβες. Όχι. Μια φουντούκα ή φουντούκου από τη Βέρεια, 2, και τρίτη πρέπει να ήταν η Έλλη του Παρούση ήταν, αλλά οι συνάδελφοι ήμασταν πρώτα εγώ, ο Περσοράτης, ο Ορφέας, 3 εξαθέσιον. Μετά έφυγε ο Ορφέας, ήρθε ο Ματζάρης που λέγεται. Μετά από το Ματζάρι και επί Ματζάρι ήρθε και ο Κώστας ο Αθανασούλης. Και ένα φεγγάρι ήρθε και ο Δουβάρας. Τα πρώτα χρόνια που πήγατε εκεί είχε συσίτιο. Ορδόν. Συσίτιο πρωινό. Ναι, πρωινό. Μου δίνεται η ευκαιρία τώρα να σου πω κάτι. Το 49, ναι, όταν κατελήφθη η Νάουσα, και ύστερα από μια εβδομάδα άρχισαν να έρχονται από Αθήνα και μεταξύ αυτών ήρθε και ο Υπουργός Παιδείας, ο οποίος ήταν τότε ο Τσάτσος, που μετά έγινε πρόεδρος της Δημοκρατίας. Ναι. Εγώ τον προσεφώνησα στο 4ο Δημοτικό, στην Αγία Σωτήρη. Είχαμε μαζέψει μερικά παιδιά σε μια τάξη και αφού μας είδε, τον είδαμε και τούτο και τ' άλλο, βλέπει τα παιδιά. Συσίτια λειτουργούν, αυτά ήταν θεωνίστικα, τα είχε φάει η αγωνία. Όχι. Εμένα. Εσύ ο νεότερος. Σάββατο ήταν η επίσκεψη. Τη Δευτέρα θα πας στη Βέρεια να φέρεις τρόφιμα για να λειτουργήσουν τα συσίτια στο σχολείο. Δευτέρα πρωί
με Καραγωγία, τον Μπασούρη, τον Γιώργο. Με μεγάλη προσοχή στο δημόσιο, γιατί ήταν ναρκοθετημένος ο δημόσιος Μενάρκης στη Βέρεια. Δευτέρα παίρνουμε σταφίδες, αλεύρι, κακάο, ζάχαρη, γάλα, σκόνη. Τα φέρνουμε εδώ. Την Τρίτη, δημοπρασία, ποιος θα πάρει την κατασκευή, το σταφιδόψιμο. Την Τετάρτη όλα τα σχολεία άρχισαν να λειτουργούν τα μαθητικά συσίτια. Και εκείνος που τα λειτουργήσε το πρώτο ήμουν εγώ. Μάλιστα. Ο τέτοιος ήταν τότε, πες τον, ο Τσάτσος. Και οι μεγαλύτεροι φαγάδες, γιατί είδαμε και ένα κομμάτι τυρί κίτρινο από κάτι κουτιά, τα σπάρασμα εκεί. Οι μεγαλύτεροι φαγάδες, μερικοί που δεν το τρώγαν, ποιοι ήταν? Ο Αντώνης ο Δούμος, ο Μαραγκός. Και ο Κατσάνος ο Πολύδωρος. Ο δε Κατσάνος ο Πολύδωρος, φτώχεια, τον τυλώνει. Βρακή δεν μπορούσε. Με μια κόρδα δεμένο το αυτό, αυτοί στο διάλειμμα πήγαιναν από κάτω από τα τρανία, όπου έβρισκαν ταιριά, τα μάζευαν για να τα... Η διαμόρφωση του κτηρίου επί των ημερών έγινε το πρώτο πάτωμα με γκρομπετό. Η σκάλα, τη σκάλα τη θυμάσαι ή την ξύλινη? Την ξύλινη θυμάμαι. Την ξύλινη την επί των ημερών την έριξα και έγινε με το μπετό. Να σου πω μια αλήθεια, αυτέ Λάζο, γιατί αυτός ήμουνα. 3-4 καλοκαίρια δεν έλειψα από το σχολείο. Δεν έφευγα. Γιατί? Το ένα, αντικατέστησα τα ξύλινα παράθυρα τα οποία είχαν αρχίσει να σάψαν με σιδερένια. Ο Φτεριώτης ένα καλοκαίρι. Το άλλο καλοκαίρι η σκάλα με το γκρομπετό κάτω, δυο. Άλλο καλοκαίρι έγινε η επένδυση των αποχρωτερίων με πλακάκια. Με τους αδερφούς, κάτι πλακατζίδης είναι αυτοί, δυο αδέρφια ήταν. Δηλαδή, για μένα το σχολείο δεν ήταν τόπος εργασίας. Ήταν τόπος λειτουργίας και πρωί και απόγευμα. Και το Σάββατο και την Κυριακή εκκλησιασμό, δηλαδή όλες τις Άψες αργά που εμπήκε στη βαρκούλα
να πάει στην ξενιτιά. Φούσκωνε τα γέρι, λευκότατα πανιά, ως σαν το περιστέρι που απλώνει τα φτερά. Εστέκονταν οι φίλοι με λύπη, με χαρά, κι αυτή με το μαντίλι τους αποχαιρετά και το χαιρετισμό της εστάθηκα να ειδώ, ώσπου η πολύ μακρότης μου το κρύψε κι αυτό. Σ' λίγον, σ' λιγάκι δεν ήξερα να πω. Αν έβλεπα πανάκι ή του πελάγου αφρό, κι αφού πανί μαντίλι εχάθη στο νερό, εδάκρυσαν οι φίλοι, εδάκρυσα κι εγώ. Και έκανε ένα μακρύ
κάναν γερά τα χέρια, κορίτσια γόρια στη σειρά και στείνανε χορό. Ο κύκλος θα γινότανε πολύ πολύ μεγάλος κι ολόκληρη τη γη μας θα αγκάλιαζε θαρώ. Ο κύκλος θα γινότανε πολύ πολύ μεγάλος κι ολόκληρη τη γη μας θα αγκάλιαζε θαρώ. Παιδιά της γης φώναζαν τους μεγάλους κι αφήναν τα γραφεία τους και μπαίναν στο χώρο. Ο κύκλος θα γινότανε ακόμα πιο μεγάλος και δυο φορές τη γη μας θα αγκάλιαζε θαρώ. Ο κύκλος θα γινότανε ακόμα πιο μεγάλος και δυο φορές τη γη μας θα αγκάλιαζε θαρώ. Θα ερχόταν τότε τα πουλιά, θα ερχόταν τα λουλούδια, θα ερχόταν εκεί η άνοιξη να μπει μες στο χώρο. Και ο κύκλος θα γινότανε ακόμα πιο μεγάλος και 3 φορές τη γη μας θα αγκάλιαζε θαρώ. Σαν ήμουνα και πήγαινα σχολείο, μικρό παιδί. Στα μάτια είχα τη χαρά, στα χέρια το βιβλίο, μικρό παιδί. Όταν η βαρύ χειμωνιά μου πάγωνε τα χέρια, στον ουρανό τα σήκωνα να ζεσταθούν στα αστέρια. Στον ουρανό τα σήκωνα να ζεσταθούν στα αστέρια. Παιδί στα 14 κλέψανε τη χαρά μου, μικρό παιδί. Στα μάτια είχα τη φωτιά, τον ήλιο στην καρδιά μου, μικρό παιδί. Όταν η βαρύ χειμωνιά μου πάγωνε τα χέρια, στον ουρανό τα σήκωνα να ζεσταθούν στα αστέρια. Στον ουρανό τα σήκωνα να ζεσταθούν στα αστέρια. Μικρό παιδί σαν ήμουνα και πήγαινα σχολείο, μικρό παιδί. Το γέλιο είχα συντρόφια, στα χέρια το βιβλίο, μικρό παιδί. Όταν η βαρύ χειμωνιά μου πάγωνε τα χέρια, στον ουρανό τα σήκωνα να ζεσταθούν στα αστέρια. Στον ουρανό τα σήκωνα να ζεσταθούν στα αστέρια. Τα μικρά παιδιά που κρατούνε στο χέρι τους σαν το μήλο το χάρτινο τις ελπίδες μας. Τα μικρά παιδιά που μπερδεύουν τα λόγια τους, που μιλούν με νοήματα στα παιχνίδια τους. Με σε κήπους και χώματα, με λουλούδια η λάσπη, ένα κόσμο ζουν τα μικρά τον πιο όμορφο. Τα μικρά παιδιά
μικρά παιδιά που κρατούνε στο χέρι τους σαν το μήλο το χάρτινο τις ελπίδες μας. Ένα φύλλο ή μια μέλισσα, ένα τόπι ή μια βέρβα, γίνονται αυτοκίνητα χαρά, κόσμο, ζωή. Τα μικρά παιδιά, τα μικρά παιδιά που κρατούνε στο χέρι τους σαν το μήλο το χάρτινο τις ελπίδες μας. Δυο κουπιά σπίρτων γίνηκαν ο σταθμός και τα τρένα που μπορούνε να φτάσουνε ως την άκρη της γης. Τα μικρά παιδιά, τα μικρά παιδιά που κρατούνε στο χέρι τους σαν το μήλο το χάρτινο τις ελπίδες μας. Πέρασε ο καιρός, παιχνίδι αλλιώτικο που χάθηκε στο φως, τα μεσημέρια, μίλα μου. Μ' όλες τις φωνές, ποτέ δεν έμαθα τις έκανε να κλαις, βγαίνει η βαρκούλα. Βγαίνει η βαρκούλα, βγαίνει η βαρκούλα του Σαρά. Ήλιος και βροχή, χιλιάδες όνειρα παντρεύονται φτωχοί, κι εγώ σε χάνω, μίλα μου. Κι άκου τι θα πω, ψηλά τα χέρια γιατί τόσο σ' αγαπώ και μένω αταξίδευτο. Εδώ δεν ρίξαμε το κλήρο, να δούμε ποιος θα φαγωθεί, να δούμε ποιος θα τα φυλάει. Περνάει η μέλισσα με τα μελισσόπουλα και με περνάς αλυρά Μαρία, με περνάς, δεν με πονάς. Τι με κοιτάζεις μ' αυτά τα μάτια, αυτό που ζήσαμε σκοτάδι και μας πνίγει. Εσύ μια κούκλα στα σκαλοπάτια κι εγώ τρενάκι που δεν πρόκειται να φύγει. Πέρασε ο καιρός, παιχνίδι αλλιώτικο που χάθηκε στο φως, τα μεσημέρια, μίλα μου. Μου λείψες πολύ και στρατιωτάκι μολυβένιο με στολή, σε περιμένω, τίποτα. Νταμ, νταμ, φιλιμίκο, νταμ, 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 la ragazza se vedo, la sto potamo ego, che dam dam, filippico dam dam dam, la ragazza se vedo, la sto potamo ego, dago. Τι με κοιτάζεις μ' αυτά τα μάτια, αυτό που ζήσαμε σκοτάδι και μας πνίγει. Εσύ μια κούκλα στα σκαλοπάτια κι εγώ τρενάκι που δεν πρόκειται να φύγει. Πέρασε ο καιρός, πέρασε ο καιρός. Για το τραγούδι μου από παλιά
και μου λες πως αρέσει. Παίρνω φως απ' τον ήλιο και φτιάχνω την αγάπη και μου λες πως αρέσει. Τα παιδιά τραγουδούν μες στους δρόμους κι η φωνή τους στον κόσμο αλλάζει. Τα σκοτάδια σκορπάνε κι η μέρα λουλουδίζει σαν ανθός στο περβάζι. Τα σκοτάδια σκορπάνε κι η μέρα λουλουδίζει σαν ανθός στο περβάζι. Σύννεφο είναι η καρδιά μου κι η ζωή μου γιορτή σε πλατεία. Σ' αγαπώ κι ο απέραντος κόσμος πόσο μοιάζει με μικρή πολιτεία. Σ' αγαπώ κι ο απέραντος κόσμος πόσο μοιάζει με μικρή πολιτεία. Ένα μύθο θα σας πω που τον μάθαμε παιδιά. Ένα μύθο θα σας πω που τον μάθαμε παιδιά. Ήταν κάποιος μια φορά που φύγε στην ερημιά. Ήταν κάποιος μια φορά που φύγε στην ερημιά. Από τότε στα βουνά ζούσε πια με το κυνήγι. Κι από τότε στα βουνά ζούσε πια με το κυνήγι. Κι αυτό μίσος στις γυναίκες δεν κατέβει στο χωριό. Από μίσος στις γυναίκες δεν κατέβει στο χωριό. Για το μύθο που μας λέτε, άλλο μύθο θα σας πω. Για το μύθο που μας λέτε, άλλο μύθο θα σας πω. Ήταν κάποιος μια φορά δίχως σπίτι και γωνιά. Ήταν κάποιος μια φορά δίχως σπίτι και γωνιά. Για τους άντρες είχε φρίκη και ένα μίσος φοβερό. Για τους άντρες είχε φρίκη και ένα μίσος φοβερό.
παιδιά που έχουν στα μάτια την ατέλειωτη νυχτιά και βαδίζουν συλλαβώντας, είναι άνθρωποι κι αυτά. Τα παιδιά είναι το γέλιο που ομορφαίνει τη ζωή, όποια να είναι, όπως να είναι τ' αύριο που θα έρθει. Δώσε κι εσύ την ψυχή, την καρδιά σου, νιώσε πως είναι και εκείνα παιδιά σου. Δώσε κι εσύ την ψυχή, την καρδιά σου, νιώσε πως είναι και εκείνα παιδιά σου. Τα παιδιά που δεν μπορούνε να μιλήσουνε σωστά κι όμως σου χαμογελούνε, είναι άνθρωποι κι αυτά. Μα κι εκείνα που μιλάνε με τα χέρια μόναχα και στα χείλη σε κοιτάνε, είναι άνθρωποι κι αυτά. Δώσε κι εσύ την ψυχή, την καρδιά σου, νιώσε πως είναι και εκείνα παιδιά σου. Δώσε κι εσύ την ψυχή, την καρδιά σου, νιώσε πως είναι και εκείνα παιδιά σου. Τα ασπρόμαυρα όνειρά τους ζωγραφίζουν τα παιδιά, βάζουν κίτρινο γαλάζιο και μια κόκκινη καρδιά. Τα παιδιά που γεννηθήκαν σαν τα δέντρα δυνατά, μα τους σπάσαν τα κλονάρια, είναι άνθρωποι κι αυτά. Δώσε κι εσύ την ψυχή, την καρδιά σου, νιώσε πως είναι και εκείνα παιδιά σου. Δώσε κι εσύ την ψυχή, την καρδιά σου, νιώσε πως είναι και εκείνα παιδιά σου. Να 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 να. Πάει ο καιρός που ήταν ο κόσμος δροσερός και κάθε αυγή ξεκινούσε μια πηγή για να ποτίσει όλη τη γη. Ήρθανε νύχτες και βροχές και χειμωνιάσαν οι ψυχές και στο βαθύ σκοτάδι έχει σταθεί ένα παιδί
στο χώμα και πέρα από το βοριά ένα καράβι ρωτάει ακόμα που θα βρει στεριά. Πάει ο καιρός, πάει ο καιρός που ήταν ο κόσμος δροσερός και κάθε αυγή ξεκινούσε μια πηγή για να ποτίσει όλη τη γη. Στο χώμα και πέρα από το βοριά ένα καράβι ρωτάει ακόμα που θα βρει στεριά. Πάει ο καιρός, πάει ο καιρός που ήταν ο κόσμος δροσερός και κάθε αυγή ξεκινούσε μια πηγή για να ποτίσει όλη τη γη. 12 αγόρια του σχολείου και Χριστινιό μια τάξη μη βρέξει και μη στάξει. Τα αγόρια τώρα ορκιστήκανε στην παλικάροσύνη να κλέψουν τη Χριστίνη. Βάρκουλα να αρματωνούνε μες σταυρό το πανάκι, Χριστίνα, Χριστινάκι. Εμπακαλεί στη βάρκα μας να πάμε και να έρθουμε, τραγούδι που θα πούμε. Τα αστέρια τρέμουλιαζουνε στου ζεφυρού το χάδι, το μόρφο του το βράδυ. Σπαρμένο χρυσό λουλούδα, το πελαγό λιβάδι, το μόρφο του το βράδυ. Το Χριστινάκι τραγουδά της βάρκας κυβερνήτης, γλυκιά που είναι η φωνή της. Και λέει τραγούδι του έρωτα και για τον πόθο, λέει για το φιλί που καίει. Γέλια τραγούδια σώπασαν, τα αγόρια συμπαλεύουν, μοχτούν φιλί γυρεύουν. Κανείς δεν είναι στο κουπί, κανείς και στο τιμόνι, λαχτάρα που του ζώνει. Κι η βάρκα υπόθω πλάνα χτυπάει στο νερό τα βάθη, με το έρωτα τα βάθη. Δεν κλαίω τα 12 παιδιά, τους νιους τους μαθητάδες, τις 12 μανάδες. Μον κλαίω τα μάτια τα γλαρά, το λιγερό κορμάκι, τα γκρίμη το ελαφάκι. Που ήτανε 12 χρονών παρθένα Παναγιά μου και λάμπε η γειτονιά μου.
Βέβαια αυτή τη στιγμή είμαι πάρα πολύ συγκινημένη. Αναπολώ πραγματικά τα χρόνια διδασκαλίας, τα διδασκαλικά μου χρόνια, τα χρόνια εργασίας και μάλιστα τα χρόνια που δούλεψα με τα παιδιά, με τους μαθητές. Γιατί πραγματικά δεν υπάρχει ωραιότερο πράγμα να εργάζεται, να ασχολείται κανείς με παιδιά. Γιατί είναι πραγματικά αγγελούδια. Αυτά ήταν τα καλύτερα χρόνια της ζωής μας. Ήρθα στο 3ο Δημοτικό Σχολείο, εδώ ρίζωσα και από εδώ συνταξιοδοτήθηκα. Η σύνθεση του σχολείου όσον αφορά το διδακτικό προσωπικό ήταν ως εξής. Αθανασούλης Κωνσταντίνος, διευθυντής. Αδαμίδης Χαράλαμπος, Διομήδης Γουγκούμας, Γεράντη Ελεονόρα, Σαριγιαννίδου Αγαθή και υποφαινομένη Βιτσόλα Μαρία. Εγώ πραγματικά ήμουν το νιάτο. Όλοι πραγματικά με αγκάλιασαν με πολύ αγάπη και η συνεργασία μας ήταν άριστη. Το σχολείο αυτό το αγάπησα πάρα πολύ. Γιατί εργάστηκα 30 χρόνια. Μου κολλήγα. Μια ολόκληρη ζωή. Το αγάπησα, το πόνεσα, δέθηκα πολύ μαζί του και είναι ριζωμένο βαθιά μέσα στην ψυχή μου ακόμα και τώρα. Και τώρα μεγάλη ικανοποίηση νιώθουμε όταν οι μαθητές μας με το καλλιεργημένο τους πνεύμα και τις ηθικές αρχές που εμείς σταλάξαμε στην ψυχή τους διακρίνονται, ανέρχονται και προοδεύουν. Στην ανέλυξή τους, στην πρόοδό τους βάλαμε κι εμείς ένα λιθαράκι. Τα θεμέλια που βάλαμε είναι γερά, βαθιά και σταθερά. Θέλω όμως να αναφέρω κάποια ονόματα. Ναι. Από το 3ο Δημοτικό πέρασαν πάρα πολλοί συνάδελφοι με τους οποίους είχα εξαιρετικές σχέσεις και δεν μπορώ τώρα αυτή τη στιγμή να αναφέρω τα ονόματά τους γιατί είναι πάρα πολλοί. Θα αναφέρω όμως τα ονόματα αυτών που απεβίωσαν. Αθανασούλης Κωνσταντίνος, Πράος και Φιλήσυχος, Αδαμίδης Χαράλαμπος, με πλούσια καρδιά, Βλάχος Δημήτριος, με πολύ και έξυπνο χιούμορ, ο Γουργουλιάτος Σταύρος, στυλοβάτης της Εκκλησίας και Παύλος Ακριτίδης, μέγας συνδικαλιστής. Πάντα θα τους θυμόμαστε, δεν θα τους ξεχνάμε ποτέ. Είναι μέσα στην ψυχή μας. Πραγματικά συνεργάστηκα με αυτούς τους ανθρώπους, εξαιρετικοί στη δουλειά τους, αλλά και ο καθένας απέδιδε στον δικό του τομέα. Οι γονείς που έστειλαν τα παιδιά τους, ειδικά στο Δημοτικό Σχολείο, ήταν από οικογένειες, ας το πούμε, εργατικές και αγροτικές κατά το πλήστον. Ναι. Εσύ βέβαια ήσουν σε ένα σχολείο τώρα συνέχεια. Για να κάνω σύγκριση με τους μαθητές. Σύγκριση μαθητές με το κέντρο, ας το πούμε. Ναι. Είναι αλήθεια, κάποτε το 3ο Δημοτικό Σχολείο το υποτιμούσαν πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και οι δάσκαλοι που υπηρετούσαν στο πρώτο ειδικά σχολείο ένιωθαν μεγάλη περηφάνεια και νόμιζαν ότι το υλικό που ήταν στο 3ο Δημοτικό Σχολείο ήταν κατώτερο. Εγώ όταν τοποθετήθηκα αυτά τα λόγια, αυτήν την κριτική την άκουγα προτού τοποθετηθώ στο 3ο Δημοτικό Σχολείο. Όταν τοποθετήθηκα στο 3ο Δημοτικό Σχολείο και έζησα τα παιδιά, είδα ότι δεν υπάρχει καμιά διαφορά. Πραγματικά ήταν και αυτά τα παιδιά αυτής της γειτονιάς, αυτής της συνοικίας, ήταν πανέξυπνα. Απέδιδαν και απεδείχθη ότι ήταν πανέξυπνα, εισήχθησαν σε πάρα πολύ καλές σχολές, διέπρεψαν και διαπρέπουν. Να παίξω στα παιδιά, στην αγορά, στο λάριο,
είμαι μεγάλος με τυράντες και γυαλιά κι όλο φοβάμαι το αύριο, πως θα κρυφτείς απ' τα παιδιά. Έτσι κι αλλιώς τα ξέρουν όλα και μας κοιτάζουν με μάτια σαν κι αυτά. Όταν ξυπνούν στις 2 η ώρα, ζούμε μέσα σε ένα όνειρο που τρίζει σαν το ξύλινο ποδάρι της γιαγιάς μας. Μα ο χρόνος, ο αληθινός, σαν μικρό παιδί είναι εξόριστος. Μα ο χρόνος, ο αληθινός, είναι ο γιος μας, ο μεγάλος και ο μικρός. Δεν ξέρω τι να παίξω στα παιδιά, ούτε και στους μεγάλους. Πάει καιρός που έχω μάθει ξαφνικά πως είμαι ασκήμο παπαγάλος. Πώς θα τα κρύψεις όλα αυτά, έτσι κι αλλιώς τα ξέρουν όλοι και σε κοιτάζουν με ματιά σαν γι' αυτό. Όταν γυρνάς ξανά στην πόλη, ελάτε, ζούμε μέσα σε ένα όνειρο που τρίζει σαν το ξύλινο ποδάρι της γιαγιάς μας. Μα ο χρόνος, ο αληθινός, σαν μικρό παιδί είναι εξόριστος. Μα ο χρόνος, ο αληθινός.
Όπως έλεγε ο Αλέξανδρος, στον πατέρα μου χρωστάω το ζήν, στο δάσκαλό μου το ευζήν. Πώς όμως μπορεί ο άνθρωπος να φτάσει στο σημείο να επιλέγει το αγαθό και ποιο είναι το μέσο για την επίτευξή του? Ο Αριστοτέλης είναι σαφής. Η παιδεία. Λοιπόν, παιδιά, μπορείτε να βγείτε διάλειμμα. Ήσυχα. Μάλιστα στα πολιτικά γίνεται για πρώτη φορά λόγος για νομοθετημένη κοινή δημόσια παιδεία. Διότι μέσω αυτής της ομοιόμορφης διαδικασίας ο άνθρωπος καθίσταται πολίτης. Δηλαδή του δίνεται η δυνατότητα να μετέχει κρίσεως και αρχής. Η παιδεία για τον Αριστοτέλη συντελεί ώστε ο άνθρωπος πολίτης να γίνεται αγαθός, σπουδαίος και φρόνιμος, κατακτώντας την ευδαιμονία. Σημαντική για την ενίσχυση του κοινωνικού ιστού είναι και η έννοια της φιλίας, που αποβλέπει στην ψυχική ολοκλήρωση του ατόμου. Η φιλία ως ηθική αρετή και ως αξία της συλλογικής ζωής τοποθετείται από τον Αριστοτέλη σε υψηλότερο βαθμό ακόμη και από τη δικαιοσύνη, η οποία καθίσταται σχεδόν περιττή, αφού η ομόνοια και η αρμονική συμβίωση των πολιτών εξασφαλίζονται από την φιλία. Ο φιλόσοφος στα ηθικά νοικομάχια, όσο και στα ηθικά ευδήμια, θέτει το ερώτημα: μπορεί ο ευδαίμων άνθρωπος να είναι τόσο αυτάρκης ώστε να μην χρειάζεται φίλους? Η απάντηση είναι ασφαλώς όχι.
μας κρατήσουν οι χώροι και θα βρούμε αλλιώτικα στέκια υπαρχιώτικα βρε, ώσπου η σύναξη σε αυτή σαν χωριό αυτόνομο να ξεδιπλωθεί μέχρι τα ουράνια σώματα με πομπούς και με κερές. Φτιάχνουν οι Έλληνες κυκλώματα και ιστορία οι παρές. Κάνει ο Γιώργος στην αρχή, είμαστε δεν είμαστε τίποτα δεν είμαστε βρε, κι ο Γιάννακης τραγούδι άμα είναι όλα άγραφα κάτι θα βγει. Και στις νύχτας στο λαμπάδιασμα να κι ο Άλκης ο μικρός μας για να σμίξει παλιές και αναμένες τροχές με το ροκ του μέλλοντος μας. Ο ουρανός είναι φωτιές, ανεμομαζώματα, σπίθες και κυκλώματα βρε και παρέες λαμπές.